Ονομάζομαι Σμυρνιούδης Ηλίας, είμαι ο Γενικός Διευθυντής της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών Χίου, υπεύθυνος έρευνας και ανάπτυξης και επιστημονικός διευθυντής του Κέντρου Έρευνας για τη Μαστίχα. Η μαστίχα Χίου καλλιεργείται μόνο στο νότιο τμήμα της Χίου, οπότε καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι το νησί και ιδιαίτερα το νότιο τμήμα, γιατί εδώ παράγεται η μοναδική μαστίχα Χίου και πουθενά αλλού σε όλο τον κόσμο. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι οφείλεται κυρίως σε τρεις λόγους. Ο βασικότερος λόγος είναι αυτό που λέμε ο ευγονισμός, δηλαδή το ότι οι αρχαίοι Χίοι με την καλλιέργεια της μαστίχας προσπαθούσαν, έβλεπαν, παρατηρούσαν και έπαιρναν τα πιο παραγωγικά φυτά τα οποία προέρχονταν από διασταυρώσεις στην φύση μεταξύ των αρσενικών και των θηλυκών δέντρων του πιστάτσια λεντίσκους. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα από πολύ μικρή παραγωγή σιγά σιγά αυτή να αυξάνεται, φυσικά σε ένα ποσοστό που σήμερα αγγίζει περίπου το 200 γραμμάρια το δέντρο. Έτσι οι Χίοι κατάφεραν και διατηρήσανε τις πιο παραγωγικές υποποικιλίες διαμέσου των αιώνων, οπότε αυτό θεωρούμε ότι είναι το βασικός λόγος που συγκεκριμένες υποποικιλίες του πιστάτσια λεντίσκους καλλιεργούνται μόνο στη Χίο, γιατί βρίσκονται μόνο στη Χίο. Επίσης το δαιμόνιο των αρχαίων Χίων σε σχέση με το εμπόριο. Η μαστίχα Χίου εξάγονταν από την αρχαιότητα σε πάρα πολλές περιοχές της Ευρώπης, της Ρωσίας, της Βόρειας Αφρικής, της Μέσης Ανατολής. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικός λόγος. Και ο τρίτος λόγος είναι η τεχνογνωσία, το know-how που λέμε, που μεταφέρεται από τους παππούδες, τους γονείς, στα παιδιά και διατηρείται έτσι στη Νότια Χίο αναλύωτος αυτός ο τρόπος καλλιέργειας της μαστίχας. Το 2016 η μαστίχα της Χίου εγγράφεται στην Άειλη Πολιτιστική Κληρονομιά της UNESCO και κυρίως το know-how της καλλιέργειας, δηλαδή η γνώση για την καλλιέργεια της μαστίχας. Από αυτό μπορούμε να καταλάβουμε το πόσο σημαντικό είναι η μεταφορά της γνώσης από την μία γενιά στην άλλη. Έως τότε η μόνη εγγραφή από την Ελλάδα ήταν η μεσογειακή διατροφή. Το δεύτερο ακριβώς αγροτικό προϊόν που εγγράφτηκε στην Άειλη Πολιτιστική Κληρονομιά ήταν η μαστίχα της Χίου. Το κέντημα και η συλλογή της μαστίχας λαμβάνει χώρα περίπου από τα μέσα Ιουνίου, αρχές Ιουλίου μέχρι και το τέλος Σεπτεμβρίου. Ο παραγωγός εκείνη την περίοδο αυτό το οποίο κάνει είναι πρώτα απ' όλα καθαρίζει την περιοχή κάτω από το δέντρο, από την προβολή της κόμης του δέντρου, βάζει το ασπρόχωμα, το οποίο είναι αθραϊκό ασβέστιο και είναι καθαρά για λόγους όταν πέσει η μαστίχα από το δέντρο να μην λερωθεί, και μετά ξεκινάει και κάνει αυτό που λέμε το κέντημα στο δέντρο, το οποίο το επαναλαμβάνει κάθε εβδομάδα. Ανάλογα το μέγεθος του δέντρου μπορεί να κάνει από 2-3 κεντιές τη φορά μέχρι και 6, 7, 8 και 10 κεντιές ανάλογα πόσο μεγάλο είναι το δέντρο. Ξεκινάει από χαμηλά και σιγά σιγά ανεβαίνει προς τα πάνω. Η μαστίχα παράγεται είτε πέφτει στο έδαφος είτε μπορεί να μείνει κολλημένη πάνω στο δέντρο. Οι κεντιές που είναι χαμηλά, επειδή η μαστίχα πέφτει στο ίδιο σημείο, δημιουργεί τα πιο μεγάλα κομμάτια που εδώ εμείς τα λέμε πίτα ή χοντρή μαστίχα, ενώ όσο πιο ψηλά ανεβαίνει οι κεντιές με τον αέρα πέφτουν σε διαφορετικά σημεία, οπότε δημιουργούν τα μικρά κομμάτια της μαστίχας, δηλαδή την ψηλή μαστίχα που λέμε εμείς. Η μαστίχα ήταν γνωστή από την αρχαιότητα για τις φαρμακευτικές της ιδιότητες. Διοσκουρίδης, Γαληνός και άλλοι πολλοί αρχαίοι είχαν αναφορές για τις ευεργετικές δράσεις της μαστίχας. Δυστυχώς ή ευτυχώς στη σημερινή εποχή, για να μπορέσεις να πείσεις τον καταναλωτικό κοινό για τις ευεργετικές δράσεις ενός προϊόντος, θα πρέπει αυτό το προϊόν να συνοδεύεται από μελέτες και κυρίως από κλινικές μελέτες. Έτσι, στην προσπάθειά μας να αυξήσουμε τις φαρμακευτικές πωλήσεις, οι οποίες ήταν σε πολύ χαμηλούς αριθμούς τις αρχές του 2000,
Αυτό το οποίο κάναμε και το εντάξαμε και μέσα στο στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης ήταν να επενδύσουμε στην έρευνα με ίδια χρήματα ή αν μπορούμε να βρούμε και ευρωπαϊκά ή εθνικά χρήματα για να επενδύσουμε, για να αναδείξουμε τις φαρμακευτικές ιδιότητες της μαστίχας. Άρα σιγά σιγά σε συνεργασίες με τουλάχιστον 30 πανεπιστήμια και ερευνητικούς φορείς από όλη την Ευρώπη αλλά και την Αμερική και την Ασία και την Ιαπωνία, τρέξαμε περισσότερες από 50 κλινικές μελέτες και περισσότερες από 200 μελέτες με αποτέλεσμα να μπορέσουμε και να κατοχυρώσουμε κατά κάποιο τρόπο τις φαρμακευτικές δράσεις της μαστίχας. Έτσι αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε μέσα από αυτές τις κλινικές μελέτες, μάλλον επιβεβαιώνουμε τους αρχαίους Έλληνες και γνωρίζουμε ότι η μαστίχα κάνει καλό στο γαστροεντερικό σύστημα, ελικοβακτήριο του πυλωρού, δυσπεπτικά προβλήματα, νόσο Crohn, ελκώδη-κολίτιδα, έχει αντιπερθασική τάση, έχει αντιοξυδωτική και αντιφλεγμονώδη δράση, φυσικά κάνει καλό για τη στοματική υγιεινή και πολλές άλλες ιδιότητες. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου αλλά και οι θυγατρικές της πουλάνε τη μαστίχα, εξάγουν τη μαστίχα σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή απευθείας εξαγωγές από την Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου κάνουμε περίπου σε 67 χώρες σε όλο τον κόσμο για χρήση της μαστίχας είτε ως τρόφιμο αλλά επίσης και ως φάρμακο, αλλά υπάρχει επίσης και μια αγορά που έχει να κάνει με την μαστίχα ως μια ρητίνη για διάφορες έτσι τελετουργικές να το πω διαδικασίες, που η μαστίχα στο θρησκευτικό κομμάτι της ζωής του σημαίνει ότι έρχεσαι πιο κοντά με τα θεία ή με οτιδήποτε ο καθένας πιστεύει. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών ιδρύθηκε το 1938 και η πρώτη χρονιά που λειτουργήσε ήταν το 1939. Ο κύριος λόγος που δημιουργήθηκε η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών ήταν για να μειωθεί τα προβλήματα που δημιουργούσαν οι έμποροι στους παραγωγούς με τις πολύ μειωμένες τιμές. Γι' αυτό το λόγο άτομα εκείνης της εποχής που δεν είχαν σχέση με την παραγωγή ακριβώς, όπως ήταν γιατροί, δικηγόροι, ανέλαβαν αυτό το πολύ δύσκολο έργο να φέρουν όλους τους παραγωγούς μαζί ώστε να δημιουργηθεί η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου. Ο βασικός ρόλος της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών είναι η καλλιέργεια, επεξεργασία, τυποποίηση και συσκευασία της φυσικής μαστίχας χείου και κάποιον από τα παράγωγα της μαστίχας χείου. Τα μέλη της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών Χείου είναι περίπου γύρω στους 4.500 με 5.000. Από αυτά τα μέλη η ενεργή παραγωγή, δηλαδή αυτοί που παραδίδουν κάθε χρόνο, είναι γύρω στους 1.750. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου είναι μια μεσαία επιχείρηση, συνεταιρισμός, αναγκαστικός συνεταιρισμός. Είναι ένας από τους λίγους αναγκαστικούς συνεταιρισμούς στην Ελλάδα. Είναι η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών, ο Κρόκος Κοζάνης και τα κρασιά της Σαντορίνης. Αλλά αυτό όμως τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών είναι υποχρεωμένη να παραλαμβάνει και να πουλάει για τον παραγωγό την συνολική ποσότητα μαστίχας που της παραδίδει ο παραγωγός, οπότε πρέπει εκείνη να κανονίζει την αγορά και να βοηθάει ώστε να αυξάνεται η ζήτηση της μαστίχας, αλλά η τιμή η οποία θα δίνει η Ένωση στον παραγωγό την αποφασίζει ο ίδιος ο παραγωγός από τη Γενική Συνέλευση. Άρα είναι μια αμφίδρομη σχέση. Ο παραγωγός έχει υποχρέωση να δίδει τη μαστίχα στην Ένωση, ενώ η Ένωση έχει υποχρέωση να την αγοράζει στην τιμή που καθορίζει ο ίδιος ο παραγωγός. Άρα είναι ένα είδος στην πραγματικότητα συμβολιακής γεωργίας. Το βασικό το οποίο πρέπει να κάνει η Ένωση τα επόμενα χρόνια είναι φυσικά να συνεχίσει τις επενδύσεις και τη στήριξη στον πρωτογενή τομέα, αλλά παράλληλα θα πρέπει να διατηρήσει τη συνοχή της, γιατί τα πόδια της Ένωσης, όπως λέμε, είναι η παραγωγή της. Άρα η εκπαίδευση των παραγωγών, η βοήθεια των παραγωγών στο χωράφι είναι από τα σημαντικούς τομείς που πρέπει να επενδύσει η Ένωση. Παράλληλα, το βασικότερο για μας και φυσικά και λόγω της κλιματικής αλλαγής είναι να διατηρήσουμε την βιοποικιλότητα που υπάρχει στο χωράφι αλλά και στην γύρω περιοχή, την βλάστηση
για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτό το δέντρο και τον επόμενο αιώνα και να το παραδώσουμε, όπως λέμε, στην επόμενη γενιά.